Καλησπέρα αγαπητοί μου φίλοι. Αυτό το βράδυ έχουμε έρθει όλοι εδώ για να παρακολουθήσουμε παρέα αυτή τη μοναδική παράσταση. Και λέω μοναδική γιατί είναι μοναδική. Η παράσταση που θα δούμε έχει γραφτεί αποκλειστικά από τα παιδιά μας στα πλαίσια των θεατρικών μαθημάτων της δημιουργικής γραφής. Έχει δημιουργηθεί ένα θεατροπαιδαγωγικό εργαστήρι που δουλεύει με την έκφραση του λόγου, τη χορευτική κίνηση και τη μουσική παιδεία. Εδώ θα πρέπει να συγχαρώ τον κύριο Χριστοδουλίδη, την κυρία Χριστίδη και την κυρία Κυρδαλή που δίνουν την ψυχή τους στον ελεύθερο χρόνο τους, καθώς και τον κύριο Αϊβαλιώτη που μας βοηθάει φτιάχνοντας αυτά τα υπέροχα σκηνικά. Με αυτόν τον τρόπο τα παιδιά έχουν την ευκαιρία να αναπτύξουν τη συναισθηματική τους έκφραση, αλλά και τη χορευτική τους και μουσική τους αντίληψη. Και εδώ αποδεικνύεται για μια ακόμη φορά το ομαδικό πνεύμα το οποίο επικρατεί στο σχολείο μας. Τελειώνοντας, είναι μια παράσταση που με συγκινεί, μου φέρνει χαρά και ανυπομονώ να τη δω. Το ίδιο εύχομαι και εσείς. Ευχαριστώ. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε εδώ να τιμήσετε τα παιδιά. Τα παιδιά και των τριών ομάδων, και της ομάδας θεάτρου, και της ομάδας χορού, και της ομάδας μουσικής, έχουν δώσει τον καλύτερο εαυτό τους, όπως θα δείτε, και θέλω να τα ενθαρρύνετε και να τα στηρίξετε. Γιατί είναι παιδιά που έξω από την ώρα του σχολείου, στον ελεύθερο χρόνο τους, διέθεσαν αυτό το χρόνο για να ετοιμάσουν αυτή την ωραία παράσταση και να τη μοιραστούν μαζί σας. Πριν από 10 χρόνια ακριβώς, είχα πάει σε ένα συνέδριο στη Βουδαπέστη, το οποίο θα μιλούσε για τον Κομιτά. Το θέμα το δικό μου τότε ήταν η παράσταση που είχε φτιάξει ο Κομιτάς το 1818 στο Βουκουρέστι, μέσα από τα ομηρικά έπι. Αυτό το οποίο είχε μείνει ήταν απλώς ο πρόλογος του κειμένου και κάποια σπαράγματα. Δεν ξέρουμε ακριβώς πώς είχε ανεβάσει αυτή την παράσταση. Πάντα σκεφτόμουν και απορούσα πώς ανεβαίνει μια παράσταση για τα ομηρικά έπι. Και σίγουρα τρόποι υπάρχουν πολλοί. Εδώ, όπως έχω πει και στην Ελένη τη Χριστίδη και την Άνση την Κινδαλή, που συνεργαζόμαστε όλα αυτά τα χρόνια, ακόμα κι αν κάτι δεν είναι musical, θα πρέπει με κάποιο τρόπο να γίνεται. Οπότε, πάντα υπάρχει αυτή η σύμπραξη αφήγησης, θεάτρου, χορού και μουσικής, που δίνει την ευκαιρία στα παιδιά των ομάδων να μειούνται σε αυτά τα εργαλεία και να δίνουν κάθε φορά τον καλύτερο εαυτό τους μέσα από τη συνεργασία της ομάδας και στο τέλος σμίγουν όλες οι ομάδες, όλα αυτά τα χρόνια, με διαφορετικά θέματα και δίνουν την ψυχή τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ τις συναδέλφισες, την Ελένη τη Χριστίδη, ενδυματολογία, χορογραφίες και διδασκαλία του χορού, την Άνση την Κινδαλή που δίδαξε τα τραγούδια τόσο ωραία, τον Δημήτρη τον Αϊβαλιώτη με τα σκηνικά και την αφίσα του. Θα σας αφήσω να το χαρείτε μια υπόμνηση μόνο. Όταν λέμε σήμερα στα παιδιά ποιος είναι ο Αχιλλέας, ποιος είναι ο Οδυσσέας, στην περίπτωση του Αχιλλέα στο μυαλό του έρχεται ο Μπραντ Πιτ. Γιατί αυτόν είδε στην Τρία, αυτόν ξέρει. Ο τρόπος τον οποίο επενδύσαμε εμείς είναι ένας τρόπος διαφορετικός. Είναι ο τρόπος της φαντασίας, είναι ο τρόπος της αφήγησης. Όταν λέει το κείμενο για το γυαλοπερίκλειστο ακρογιάλι, όλα τα παιδιά που θα το μοιραστούν μαζί σας, φτιάχνουν και βλέπουν το δικό τους ακρογιάλι με τη φαντασία τους. Όταν μιλούν για αυτά τα πρόσωπα, όλοι τα φαντάζονται όπως τα φαντάζονταν 3.000 και 4.000 χρόνια πριν. Γιατί δεν ξέρουμε οι δάσκαλοι του Ομήρου πόσο μακριά ήταν. Αφήστε κι εσείς τη φαντασία σας ελεύθερη να μοιραστείτε τα ερεθίσματα που θα σας δώσουν οι μαθητές. Να φτιάξετε τα δικά σας ακρογιάλια, τους δικούς σας ήρωες και να το χαρείτε με τη συνοδεία αυτών των υπέροχων χορογραφιών και αυτών των υπέροχων μουσικών. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ.
τον άντρα, τον πολύτροπο. Πες μου. Θεά, που χρόνια παράδερνε. Σαν πάτσα της τρία στο Γιοκάστρο. Και άνθρωπον γνώρισαν πολλών, τους τόπους και τη γνώμη. Και έπαθε πλήθος εμφορές στο πέλαγο. Ζητώντας, ως την πατρίδα του, άβλαβος να πάει με τους συντρόφους. Μα κι έτσι αυτός δεν γλίτωσε. Μόσο κρίμα κι εμείς. Γιατί μονάχοι χάθηκαν από το δικό τους κρίμα. Οι άσεβοι. Που φάγαν του ουρανοδρόμου ήλιου τα βόδια και του στέρισε του γυρισμού τη μέρα. Πέστε από κάπου και σε εμάς. Θέα, του διακόρη. Όλοι. Όσοι τότε ξέφυγαν το μαύρο χάρο. Πήγαν στα σπίτια τους. Από γυαλούς και μάχες γλιτωμένοι. Και αυτός που τον απόκλαιγε, πατρίδα και γυναίκα. Και τον κράταε, λατρευτή θεά. Η Καλυψό είναι ράιδα. Μέσα σε κουφωτή σπηλιά, γύρω τον κάνει τέρι. Τέλος, σαν έφτασε ο καιρός στο γύρισμα των χρόνων. τότε του κλώσαν οι θεοί στο Θέκη να γυρίσει. Μα μήτε εκεί δεν τούληψαν οι αγώνες με τους δικούς του. Και οι θεοί το συμπονούσαν όλοι, εκτός του Ποσειδώνα. Αυτός μοναχά του Οδυσσέα πάθος του κράταε. Άσβηστο πριν φτάσει στην πατρίδα. Τότε έτσι, η φωτοστάλακτη φάνηκε μεταμορφωμένη παλάδα. Ήρθα γιατί μου λέγανε πως γύρισε ο Οδυσσέας. Μα να, οι αθάνατοι θεοί τον δρόμο τον ποδίζουν. Γιατί δεν πέθανε ο θεϊκός Οδυσσέας. Όχι ακόμα. Μόνο κάπου ζει στη θάλασσα, στα πλάτια αποκλεισμένος, σε ένα αφρόκλητο νησί. Και εκεί τον εμποδίζουν. Άντρες κακιανήμεροι, θέλει δεν θέλει εκείνους. Μα θα σου προφητέψω αυτό. Καθώς μέσα στο νου μου δίνουν φώτιση οι θεοί. Και όπως θαρώ θα γίνουν. Και σημάδιας μην κρατώ, προφήτησας μην είμαι. Αλλά άργα από την πατρίδα του, καιρό δεν θα είναι ακόμα. Και αν το κομμή του το δένει με δεσμά σιδερένια. Όσοι είναι πολυμήχανος, θα βρει να φύγει τρόπο. Μόνο έλα πες με αυτό και την αλήθεια μίλα. Αν εσύ του Οδυσσέα ο γιος, τόσο μεγάλο αγόρι, που του μοιάζει στα μάτια και στο όμορφο κεφάλι, που συχνά ανταμώναμε, πριν φύγει από την Τρία. Από εκεί που ξεκίνησαν των Αργητών, οι μεγαλοπλαρχηγοί, με τα βαθιά καράβια. Μα από τότε δεν είδα το Οδυσσέα πια. Μήτε και εμένα εκείνος. Τότε ο συνετός τηλέμαχος της είπε: Ξένε, γι' αυτό σε με ρωτάς. Θα σου το πω πώς είναι. Η μάνα μου λέει: Μα εγώ δεν ξέρω. Γιατί κανείς η φύτρα του δεν τη γνωρίζει ο ίδιος. Μακάρι να ήμουν γιος κι εγώ ανθρώπου ευτυχισμένο που βρίσκουν τα γεράματα μέσα στα πολλά αγαθά του. Μα τώρα από τον πιο δύστιχο που βρέθηκε στον κόσμο μου λένε πως γεννήθηκα. Γι' αυτό θα με εξετάσεις. Δεν θα ξεγράψουν οι θεοί στο τέλος τη γενιά σου. Τέτοιον αφού σε γέννησε, Πηνελόπη, εσένα. Μόνο έλα πες με αυτό και την αλήθεια μίλα. Αυτός τι κόσμος, τι φαγιά. Για ποιο σκοπό τα θέλεις. Ξεφάντους έχεις ή χαρές. Σαν έρανος δεν μοιάζει. Μου φαίνεται στο σπίτι σου πως ήταν χαροκόπο και χόρτα χαραμοτρών. Κι αν άνθρωπος με γνώσεις έβλεπε αυτές τις πομπές, θα ξαναβώ θυμός του. Ξένε, γι' αυτό σε με ρωτάς. Θα σου το πω να ακούσεις. Αυτό το σπίτι αρχοντικό και ευτυχισμένο θα ήταν. Αν ίσως στην πατρίδα του βρισκόταν ο Οδυσσέας. Μα αλλιώς το θέλουν οι θεοί. Από κακή του γνώμη, που μόνο εκείνον άφαντο τον έκαμαν από όλους. Γιατί έτσι εγώ δεν θα έκλαιγα το θάνατο του τόσο. Μέσα στο στρατό τον έχανε στην Τρία τη ζωή του. Ήσαν από όσο σφαγή στα χέρια των δικών του. Τότε οι Παναχαιοί ψηλόφωτο στον ορνημούρι. Και δόξα πίσω θα άφηνε, μεγάλη στο παιδί του. Μα τώρα αυτόν αδόξα θα τον άρπαξαν οι λάμπες. Και άφαντος πάει, και ανάκουστος, αφήνοντας εμένα τις πίκρες και τα βάσανα. Μα μήτε μονάχα αυτόν θρηνό, γιατί αθάνατοι κι άλλα μου δώσαν πάθια. Γιατί όσοι ρίζουν στα νησιά, και από όλους είναι πρώτοι, στη δασωμένη Ζάκυνθο, στη Σάμι, στο Δουλίχι, και εδώ όλα τα αρχοντόπουλα, στο βραχωμένο Θιάκι. Όλοι ζητούν τη μάνα μου και καταλούν το βιός μου. Και μήτε το έχει λέει αυτή στον άχαρο το γάμο, μήτε μπορεί να παντρευτεί. Και έτσι όλοι αυτοί μου σβήνουν το σπίτι μου, και σύντομα και εμένα θα ξεκάμουν. Πήγαινε το γερονέστερα στην Πύλο να ρωτήσεις. Και εκεί θα πήγαινε στη Σπάρτη, στο Μενέλο, που από το χαλκόφρακτο στρατό στερνός εκείνος ήρθε. Κι αν πάλι μάθεις ο πατέρας σου πως ζει και θα γυρίσει, μόνος σου πως νιώθεις τον καημό, περίμενε ένα χρόνο. Κι αν πάλι μάθεις πως δεν ζει, στη γη πως δεν υπάρχει, αμέσως στην πατρίδα σου να γυρίσεις και να του χτίσεις μνήμα. Και πάνω νεκρικές θυσίες, όσες αρμόζουν, αρχοντικές. Και πάντοψε στο τέλος και τη μάνα σου. Κι αν όλα αυτά σαν κάμεις και τελέψεις, τότε σκέψου
που στους μνηστήρες σπίτι σου θα τους χαλάσεις όλους. Μα πάτη ή κι ολοφάνερο. Και ούτε σου πρέπει διόλου να μοροφέρνεις. Καθώς παιδί δεν είσαι εσύ πια. Έτσι είπε και έφυγε έπειτα λιώχτη παλάβη. Μες στα ουράνια σαν νεκτός. Και στην καρδιά του εκείνου θάρρος και τόλμη του έβαλε. Και πιο πολύ από πρώτα, του φέρε τον πατέρα του να συλλογέται τώρα. Μέσα του ο νους του άστησε την ώρα που την είδε, γιατί κατάλαβε η θεά πως ήταν η Παλάδα. Και στους μυστήρες πήγε ευθύς το ισόθεο παλικάρι. Ο ξακουστός τραγουδιστής κοντά τους τραγουδούσε. Και αυτοί καθόταν άλλαλοι να ακούσουν το τραγούδι για τον πικρό των Αχαιών, το γυρισμό από τη Τρία. Και όσο άκουσε από το νόγι της στο θάνατο τραγούδι, η Πινελόπη η φρόνιμη, του Τηλεμάχου η μάνα, απ' τη ψηλή κατέβηκε του πύργου της στη σκάλα, σκεπάζοντας τα μάγουλα με τη λαμπρή της μπόλια. Και ίσχυε στο κάθε της πλευρό και μια πιστή της σκλάβα. Και στο θεϊκό τραγουδιστή, έτσι με δάκρυα του είπε: Κι άλλα πολλά φήμη ξέρεις, για ανθρώπων έργα και θεών που τα έκαναν τραγούδι. Ένα τραγούδι από όλα αυτά και άφωνοι του τα σπίνουν. Αυτό όμως μην το ξαναπείς στο θλιβερό τραγούδι, που πάντα μέσα την καρδιά τα στήθια μου πληγώνει και ο πόνος αλυσμόνητος τα σπλάχνα μου θερίζει. Γιατί τον άντρα μου ποθώ και αιώνια τον θυμούμε, που είναι μεγάλη δόξα του στο Άργος και στην Ελλάδα. Γιατί έτσι μάνα τον πιστό τραγουδιστή αποπαίρνεις, που μας ξανοίγει την καρδιά καθώς το φέρνει ο νους του.
Δεν φταίει κανείς τραγουδιστής. Μόνο φταίει της συνοδείας, που καθώς τα θέλει γνώμη του, τα φέρνει στους ανθρώπους. Ντροπή δεν είναι και για αυτόν που τραγουδά τη μοίρα, τον δανάουν την άπονη. Γιατί κάθε καινούργιο τραγούδι που θα πρωτοβγεί θέλουν να ακούσουν όλοι. Μόνο πάρε την απόφαση να ακούσει το τραγούδι. Δεν είναι μόνος που έχασε του γυρισμού τη μέρα. Στον πόλεμο ο πατέρας μου. Κι άλλοι. Πολλοί χαθήκαν. Μόνο σπίτι τώρα πήγαινε. Να κάτσει στις δουλειές σου, στη ρόκα και στον αργαλιό, και βάλει και τις κλάβες. Και όσο και αυτό που μίλησες, οι άντρες θα φροντίσουν. Όλοι. Και από όλους πρώτα εγώ, που ορίζομαι στο σπίτι. Σάστησε αυτή και γύρισε στον πύργο της ξεπίσω. Γιατί της μπήκαν στην καρδιά τα λόγια του παιδιού της. Και όταν στενεωνεύηκε μαζί με τις πιστές της κλάβες, θρηνούσε το Οδυσσέα εκεί, ως ότου γλυκόν ύπνο της έχισε στα μάτια η λαμπερή παλάδα. Σαν λαγοκάμασος και οροπαλάτι, και μνηστήρες, και όλο τους έτρωγε ο καημός να κοιμηθούν κοντά της. Και ο συνετός τηλέμαχος το λόγο πήρε και είπε: Μνηστήρες της μάνας μου, αδιατροπιά γεμάτη. Τώρα ας χαρούμε το φαΐ, και ας λείπουν οι φωνές σας. Διότι είναι αυτό καλύτερο να ακούσουμε έναν τέτοιο τραγουδιστή, καθώς αυτός που έχει φωνή αθανάτου, και την αυγή σε σύνοδο να κάτσουμε θα πάμε. Και εκεί μια νόμη ξάστρα θα πω, να ακούσουν όλοι. Να φύγετε από το σπίτι μου, να στρώσετε αλλού τραπέζι. Συναλλαχτά στα σπίτια σας, να τρώτε βιος δικό σας. Μα αν το θεωρείτε πιο σωστό και πιο όφελος πως είναι, το ξένο μαλλί απλέρωτο να πάει καπνός, με γεια σας. Κι εγώ βοηθούς μου τους θεούς, θα κράξω, τους ουράνιους. Και από το Δία στις δουλειές αυτές να τις πληρώσει. Κι όλους εδώ νερότητα, να σου στερήσει ο χάρος. Έτσι είπε, και όλοι δάγκωσαν τα χείλη τους και απορούσαν, με τον τηλέμαχο, για αυτά που μίλησε με θάρρος. Τότε έτσι και ο Αντίνος άρχισε το ευπίθιο γιος και του είπε: Έτσι, τηλέμαχε, οι θεοί σε έμαθαν οι ίδιοι, να ρητορεύεις άφοβα και να είσαι καυχησιάρης. Ήρθε ποτέ του χρόνου γιος, το αφροκλεισμένο θιάκι, να μην σε κάνει βασιλιά και ας το έχεις γονικό σου. Αντίνο, κάτι θα σου πω. Να μην θυμώσεις όμως. Αυτό θα το ήθελαν ο γιος του χρόνου μου το δώσει. Ή το θαρρυσανόφελο πως είναι στους ανθρώπους. Καλό να γίνεις βασιλιάς. Αμέσως αρχοντένει το σπίτι σου
και γίνεται καθώς πιο τιμημένος. Μα κι άλλα βρίσκονται πολλά στοθιά για αρχοντοπαίδια. Μικρά, μεγάλα, και έναν τη βασιλεία θα πάρει, αφού πια τώρα πέθανε ο θεϊκός Οδυσσέας. Θα είμαι κι εγώ στο σπίτι μου αφέντης και στους σκλάβους, για όσους κέρδισε με το σπαθί ο πατέρας μου. Τότε έτσι και ο Ευρύμαχος, γιος του Πολύβου, του είπε: Τηλέμαχε, αυτά στο χέρι των θεών, όλα στέκουν. Ποιος μες στο θαλασσόκλειστο θα βασιλεύσει φιάκι. Κυβέρνασε το σπίτι σου και κοίταζε το βιό σου. Κι ας μην σώσει να φανεί ο άντρας που θα αρπάξει τα κτήματά σου θανικός. Το φιάκι όσο να στέκει. Μα για τον Τζον, αγάπη μου, να σε ρωτήσω θέλω. Πότε ήρθε? Ποια πενευόταν η πατρίδα του πως είχε? Πού βρίσκεται το γένος του και η πατρική του χώρα? Είδησε του πατέρα σου μην έφερε πως θα έρθει? Ή μήπως δουλειά δική του είχε να τελέψει? Πώς έφυγε τόσο ξαφνικά, χωρίς να το γνωρίσουμε? Γιατί τυχόντας άνθρωπος δεν έδειχνε στην όψη. Ευρύμαχε, ο πατέρας μου πάει, χάθηκε στα ξένα. Μήτε μαντάτα τώρα πια πιστεύω. Όθη κι αν έρθει. Μήτε τις σημαντικές ψηφώ, που κράζει μοντολόγους. Στον πύργο της η μάνα μου και της ρωτά να μάθει. Ως για τον ξένο, ο πατρικός είναι από την τάφο φίλος. Ο Μέντης, τα αγχιάλο γιος του πολυστοχασμένου. Και το σταφιό της κυβερνά, τους θαλασσοθρεμένους. Σαν άνοιξε ο τηλέμαχος του πύργου του τις πόρτες, κάθισε στο κρεβάτι και έβγαλε το χιτόν. Και στην πιστή γερόντισσα τον έδωσε στο χέρι. Και εκείνη, αφού τον δίπλωσε, τον έστρωσε στα χέρια. Και στο καρφί το κρέμασε, κοντά στο ωραίο κρεβάτι. Βγήκε έπειτα και τράβηξε την πόρτα από το σημαίνιο κρικέλι. Και έδεσε σφιχτά με ένα λουρί το σύρτη. Και εκεί όλη νύχτα, στη σγουρή φλοκάτα αυτός χωμένος, μελέτε το ταξίδι που τον μήνεψε η παλάβη. Μα τον κατάλαβε τον τηλέμαχο, ο γενναίος Μενέλαος, και στο νου του έβαζε αν θα τον άφηνε να του μιλήσει πρώτος για τον πατέρα του ή πιο πριν αυτός να δοκιμάσει. Και ενώ σε αυτά τα ανάδευε στο νου του, να η Ελένη ήρθε από το μισκομύρι στο ψιλοχτισμένο οντά της, σαν τη θεά την Άρτεμη τη Χρυσοδόξαρη όμοια. Ο μορφοσκάλης θρονή της έφερε η αδράστη. Κάθισε πάνω σε θρονή που είχε σκαμνεί από κάτω και είπε με γλυκά, πονηρεμένα λόγια. Το ξέρουμε, Θεόδρευτε καλέ Μενέλε. Τώρα, ποια να είναι τα αρχοντόπουλα στο σπίτι που μας ήρθαν. Θα σφάλω τάχα ή θα το βρω. Μα προνογάει η ψυχή μου. Καθώς δεν είδα ακόμα εγώ, ούτε άντρα, ούτε γυναίκα. Θάμπος με πιάνει να θαρώ, καθώς αυτός μοιάζει με τον τηλέμαχο, το γιο του ξέκους του Οδυσσέα, που στο σπίτι του τον άφησε βυζασταρούδι ακόμα. Όσο για μένα είχε ή την κακομοιριασμένη, ήρθαν στην Τρία πρόθυμοι το αίμα τους να χύσουν. Ναι, φως μου, αυτά τα μίλησες μετά έτσι όπως είναι. Τη γνώμη γνώρισα από όλων των στον κόσμο. Κι άπειρες φορές γύρισα. Κανέναν δεν είδα όμως να έχει την καρδιά, τον μοιραίο Οδυσσέα. Πού στο κάτω θα σκέφτομαι θάρρος ο Αντρίος, μέσα στο κούφιο το άλογο που όλοι αρχηγοί κρυφτήκαμε, να φέρουμε πικρή σφαγή στους Τρόες. Ήρθε, και σε όλους άναψε τον πόνο να θρηνήσουν. Έκλαιγε η θεογέννητη αργή της Ελένη, έκλαιγε και ο τηλέμαχος και ξέπιστος Μενέλαος. Μήτε είχε ο γιος του Νέστρα δάκρυτα τα μάτια, γιατί τον άξιο αντίλογο θυμήθηκε με πόνο, που σκότωσε Λεβέντης γιος της λαμπερής Αυγούλας.
Τότε άδεχε ο γέννητη σοφίστικη Ελένη. Κρυφά βοτάνει στο κρασί που πίνανε τους ρίχνει. Πώς ρίνε πόνους σε καημούς και τα πικρά φαρμάκια. Μες στο ποτήρι ανάμειχτος, αν το πίνε κανένας. Όλη τη μέρα δεν μπορούσαν τα δάκρυα να τους τρέχουν. Κι αν πέθανε ο πατέρας του και η μάνα του, και μπρος σφαγμένον έβλεπε αδελφό και γιο το αγαπημένο. Τέτοια βοτάνια μαγικά είχε του δύο η κόρη. Σαν το άρχισε και πρόσταξε να φέρουν να κεράσουν. Άρχισε πάλι και έλεγε με το γλυκό της στόμα. Θεόθρευτε τα αρταία γε, και εσείς αρχοντοπαίδια. Άλλον άλλον ο Θεός καλοτυχιά του δίνει. Και σ' άλλον πάλι συμφορές, γιατί τα δίνετε όλα. Και τώρα εδώ που κάθεστε και τρώτε στο παλάτι και την κουβέντα χαίρεστε, κάτι θα πω να σ' αρέσει. Κι όλα που είναι τα αφηγηθώ και να το ονοματίσω, τα τόσα κατορθώματα του τολμηρού Οδυσσέα. Όμως αυτό που έκαμε ο άντρας ο γενναίος, στην Τρία, που σας πλάκωνα τους οχιούς στα πάθια, με δυνατές βαρυματιές χάλασε το κορμί του. Φόρεσε ρούχα φτωχικά, που φαινόταν σαν δούλος και μπήκε στην Πλατίδρομη, την πόλη των οχτρών του. Και όπως μεταμορφώθηκε, σαν ψωμοζήτης ήταν, που τέτοιος πριν δεν έδειχνε στα αργίτικα καράβια. Έτσι αλλαγμένος, τρύπω στο κάστρο του Πριάμου. Οι άλλοι όλοι σώπαιναν και εγώ το γνώριζα μονάχη. Και τον ρωτούσα, όμως αυτός μου ξέφυγε με τέχνη. Και όταν τον έλουσα και έπειτα τον ρίβα με λάδι και καθαρά του φόρεσα, και όρκο μεγάλο πήρα, πως δεν θα το φανέρωνα πρωτήτερα στους Τρόες. Πριν φτάσει στις καλύβες του και στα γοργά καράβια, μου είπε τότε πια ο σκοπός των Αχαιών ποιος ήταν. Και αφού μετά από σπαθί σκότωσε πλήθος Τρόες, γύρισε πίσω και όνομα μεγάλο πήρα από όλους. Τότε οι άλλες Τρόησες πικρά μυρολογούσαν. Μα εγώ πετούσα από χαρά, γιατί είχε πια γυρίσει. Και έκλαιγα που με τύφλωσε την έρμη Αφροδίτη. Και ήθελα στο σπίτι να γυρίσω. Όταν στην Τρία με έφερε, αλλά αργά από την πατρίδα. Και άφησε εδώ την κόρη μου, το σπίτι μου, τον άντρα μου, που δεν έχει άλλον ανώτερο, στη λεβεντιά, στη γνώση. Πήγε και καλύψω σεβαστή, τον άφοβο Οδυσσέα ζητώντας, όταν άκουσε την προσταγή του Δία. Τον ήβρε που καθόταν κοντά στο κροθαλάσσι, και ούτε στιγμή τους έγνωναν τα μάτια του από τα δάκρυα, και του σβήνει γλυκιά ζωή του γυρισμού τον πόνο. Γιατί του γύρισε η καρδιά να ζει με την Εράιδα. Μόνο από ανάγκη, στη βαθιά σπηλιά, με αυτή τις νύχτες, αθέλητα του πλάγιαζε και στον ποθούσε εκείνη.
Όμως σήμερα κάθονταν σε βράχους, σε ακρογιάλια, με κλάμα, πόνους, σε ναγμούς παράζοντας στα στήθια και βλέπε δάκρυα χύνοντας στα πέλαγα τα στήρα. Σημά του στάθηκε η Θεά και λυπημένα του είπε: «Καημένε, εδώ όλο πια μη κλαις, μη λιώνεις τη ζωή σου. Κι ήρθε ο καιρός που πρόθυμα να φύγεις, σε στείλω. Μόνο έλα, κόψε με μπαλτά ξύλα χοντρά, να φτιάσεις βάρκα πλατιά και το σκαρί ψηλά να της το χτίσεις. Μες στο γαλάζιο πέλαγο να πας. Κι εγώ για σένα ψωμί, νερό και κόκκινο κρασί θα βάλω μέσα. Όλα άφθονα, να μην πεινάς. Και ρούχα θα σε ντύσω. Και θα πωλήσω πίσω της ένα νεράκι πρίμο, έτσι άβλαβο στην ποθητή πατρίδα σου να φτάσεις. Αν το θελήσουν οι θεοί, των ουρανών οι αφέντες, που είναι από μένα ανώτεροι, να κρίνουν, να φροντίσουν. Είπε και πάγωσε ο θεϊκός πολύπαθος Οδυσσέας. Κι έτσι με λόγια πεταχτά της είπε κράζοντάς την: «Άλλο Θεά θα μελετάς με αυτά, και όχι ταξίδι. Ενώ μου ορίζει με σκαφί τη θάλασσα στο πλάτος να πάρω αυτό, το άγριο και φοβερό, που μήτε γόργα καράβιες όμεθρα, δεν το περνούν, κι ας έχουν πρίμο άνεμο. Μα εγώ Θεά, ποτέ μου δεν θα πατήσω σε σκαφί, χωρίς το θέλημά σου. Αν ίσως, αν δεν μου ορκιστείς τον πιο μεγάλο σου όρκο, πως άλλο δεν μου μελετάς πάθος, φρικτό να πάθω». Είπε και χαμογέλασε στα λόγια του νεράιδα και τρυφερά τον χάιδεψε και του είπε αγαπημένα: «Αχ, τετραπέρα το κορμί, που κόβει ο νους σου πάντα. Τι λόγια που σοφίστηκες να βγάλεις από το στόμα. Ναι, μάρτυράς μας είναι η γη και τα ψηλά τα ουράνια και το τρεχάμενο νερό της στίγας, που είναι όρκος ο πιο μεγάλος, πιο φρικτός των αθανάτων όλων. Πως άλλο δεν σου μελετώ πάθος, κακό να πάθεις. Κι όλα αυτά στο χάζομαι, ως κι εγώ η ίδια στον εαυτό μου θα βρίσκα, σε τόση ανάγκη αν ήμουν. Γιατί είναι η γνώμη μου καλή και νιώθω μες στα στήθια να έχω ψυχόπονη καρδιά. Δεν έχω σιδερένια».
είπε και πήγαινε η θεά στη στράτα αυτή οδηγώντας γοργά. Κι αυτός στα χνάρια της ξοπίσου ακολουθούσε. Και έφτασαν στη βαθιά σπηλιά μαζί θεά και ο άντρας. Και παρακόρες έφεραν νεκτάρι και εμβροσία. Και τότε στα έτοιμα απλώναν φαγιά στρωμένα εμπρός τους. Και αφού χαρήκαν έπειτα να τρώνε και να πίνουν, άρχισε πρώτη καλυψό και έτσι είπε λυπημένα. Γε του Λαέρτη, θεϊκέ, πολύτεχνη Οδυσσέα. Έτσι λοιπόν στο σπίτι σου και στη γλυκιά πατρίδα θέλεις πια γρήγορα να πας. Θεός μαζί σου ωστόσο. Αν όμως όλα τα άξερες, όσο πικρά φαρμάκια θα σε ποτίσει η μοίρα σου πριν φτάσει στην πατρίδα, μαζί μου θα ήθελες σε αυτό να κάθεσαι το σπίτι. Και αθάνατο θα σε έκανα, μα όσο καημό κι αν έχεις, να πας να ειδείς το τέρι σου, που λαχταράς αιώνια. Θα ροδά πως χειρότερη δεν είμαι εγώ από εκείνη, στο ανάστημα και στη μορφή. Μήτε ταιριάζει κιόλας να παραβιάνουν οι θνητές με τις θέες στα κάλλη. Τότε έτσι και ο πολύσοφος απάντησε ο Οδυσσέας. Συμπάθα λατρευτή η θεά. Καλά κι εγώ το ξέρω. Σαν πόσο φαίνεται άσχημη μπροστά σου η Πηνελόπη. Στη μορφή, στα ανάστημα, τη ζωή που σας συγκρίνει. Θνητή είναι εκείνη. Μα θεά, κι αγέρασε σε τίσου. Μα κι έτσι πάντα λαχταρώ να φτάσω στην πατρίδα και να τη δουν τα μάτια μου του γυρισμού τη μέρα. Κι αν ίσως πάλα θάνατος, κανένας με τσακίσει, μεσοκρυσά το πέλαγος κι αυτό θα το βαστάξω. Γιατί είναι μέσα στήθια μου, καρτερικιά η καρδιά μου. Πολλά που πέρασα, πολλά έχω τραβηγμένα, στις μάχες και στη θάλασσα. Κι αυτό ας πάει με τα άλλα. Είπε και πήγαινε η θεά, στη στράτα αυτή οδηγώντας. Και έφτασαν στη βαθιά σπηλιά μαζί θεά και ο άντρας. Απ' τα ουράνια χύθηκε, σκοτάδι και φυσούσαν. Μαζί νοτιάς, Ζέφυρος και ο Σιρόκος. Μαζί και ο Βοριάς που φέρνει παγοκαίρι. Τότε γόνατη και η καρδιά κοπήκαν του Οδυσσέα. Κι είπε βαθιά στενάζοντας στην άφοβη ψυχή του. 1000 φορές η Δαναή, πιο καλοτυχερή μου, που με συντρία χάθηκα για τους ζύγιους Ατρέα. Έτσι θα ανάπευτα κι εγώ, την ώρα που χιλιάδες τα χάλκινα κοντάρια τους οι Τρόες μου πετούσαν για τα χιλέα των νεκρό. Νημούρ τότε θα είχα, και οι Αχαίοι τη δόξα μου παντού θα τη σκορπούσα. Μα τώρα μου γράφει μοίρα να δικοθανατήσω. Είπε έτσι και κατάκορφα, τον χτύπησε άγριο κύμα, με λύσα αρμώντας φοβερή, που τράνταξε όλη σκάφη. Και το κατάρι του σπάσε στη μέση ανεμοζάλη. Τότε η κρυσταλλόποδη ινώ του κάδμη κόρη, η Λευκοθέα, πάνω στο γερόδιτο σκαφί, κάθισε απάνω κι είπε. Γιατί καημένε θύμωσε μαζί ο κοσμοσής της έτσι βαριά και με πικρά φαρμάκια σε ποτίζει. Μα κι αν λυσάξει από το θυμό, δεν θα σου φάει το μάτι. Μον έτσι κάμε γρήγορα, θα ροποσκόβει ο νους. Βγάλε τα ρούχα που φορείς και αμόλα τα σωνέμους, να παραδέρνει το σκαφί και πάντα κολυμπώντας προσπάθησε πως θα βρεθείς στην χώρα των θεάκων που γραφτό είναι να σωθείς. Πάρε κι αυτό να απλώσεις κατάσερκα στα στήθια σου, το αθάνατο μαντίλι. Δεν έχεις φόβο να πνιγείς, μήτε κακό να πάθεις. Και όταν τα χέρια σου αγγίξεις στεριά, το λύνεις και πίσω στο κύμα το φρισμένο το αφήνεις. Αλλά άργα από την ακρογελιά και στρέψε αλλού να βλέπεις. Είπε και τούδος η θεά το αθάνατο μαντίλι και βούτυξε στη θάλασσα την αφροκυματούσα.
Ξύπνησε τότε ο θεϊκός Οδυσσέας και κάθισε και στις καρδιάς τα βάθη συλλογιζόταν. Αλή μου, σε ποιον βρέθηκα, τη χώρα ανθρωπων πάλε. Να είναι άγριοι, τάχα και κακοί και δίκαιο δεν κατέχουν. Ή να φοβούνται τους θεούς και να αγαπούν τους ξένους. Γλυκές φωνές ανάκουσαν τα αυτιά μου από κορίτσια, από ξωθιές που τα ψηλά χαίρονται κορφοβούνια, βρύσες και νερών πηγές και δροσερά λιβάδια. Ή να είμαι σε θνητούς που τάχα ανθρώπινα μιλούνε, ας πάω μόνος μου εδώ και να καλοξετάσω. Είπε, και από τα χαμόκλαδα ξετρύπωσε ο Οδυσσέας, και από το λαγκάδι το πυκνό με το γερό του χέρι κόβει κλονάρι φουντωτό να κρύψει τα χαμνά του. Έτσι ο Οδυσσέας έμελε τις κόρες να ταμώσει, μόλι τη γύμνια του, γιατί τον έσπρωχνε η ανάγκη. Μας όλες φάνηκε φρικτός, απάνες ρημασμένος, και τρομαγμένα σκόρπισαν άλλοι από αλλού στους λόφους. Μονάχη η κόρη στάθηκε ταλκίνου, γιατί θάρρος της έδωσε στη Αθηνά το φόβο περνοντάς της. Στάθηκε μπροστά του ασάλευτη, και ανάδευε ο Οδυσσέας, στις κόρες της Ροδόθωρης στα γόνατα να πιάσει, είτε απαράγα με γλυκά να της μιλήσει λόγια, που πέφτει χωρά να του πει και να του δώσει ρούχα. Γιατί που συλλογιζόταν, καλύτερο του βρήκε, με γλυκά λόγια που μακριά να την παρακαλέσει, μήπως και της κακοφανεί το γόνο να της αγγίξει. Και αυτής της είπε με γλυκά, πονηρεμένα λόγια. Σπλαχνίσουμε, Βασίλισσα. Θνητή για θανατήσε. Αν είσαι κάποια από τις θεές που χαίρονται τα ουράνια, μονάχα με την Άρτεμη του δει εγώ την κόρη. Σε προσωμιάζω στη μορφή, στα νάστιμη, στα κάλλη. Αν είσαι πάλι απλή θνητή που κατοικά στον κόσμο, μακάριος ο πατέρας σου και η στεβαστή σου η μάνα, μακάρια και τα αδέρφια σου. Πόσο η καρδιά τους μέσα τους να αναγκαλιάζει αγάπη για σένα. Γιατί τέτοιο βλαστάρι στο χώρο να μπαίνει, άμα το βλέπω. Μα πιο μακάριστος από όλους, ασύγκριτα τους άλλους, που σαν δώρα βγει νικητής και σε κερδίσει τέρι. Γιατί ποτέ τα μάτια μου δεν είδαν το πλάσμα, άντρα ή γυναίκα. Μόνο στη δήλω μια φορά, πλάσει στο βωμό του Απόλλου. Τέτοιο δροσάτο φοινικιάς, βλαστάρι δεν ανθίζει. Πήγα και εκεί, λαός, πολλής με ακολούθησε στο ταξίδι, όπου γραφτώ τις πιο βαριές να δοκιμάσω πίκρες.
Ψες γλίτωσα από τη θάλασσα την 20η πια μέρα που με έδερναν τα κύματα και οι πιο σφαρδές αντάρες μέσα από το γίγητο νησί. Και η μοίρα με έριξε εδώ τώρα κι άλλες μου φορές να δοκιμάσω ακόμα. Κάμε ένα έλος, κυρά, με την ψυχή στο στόμα. Στα χέρια σου πρωτόπεσα κι άλλους δεν ξέρω ανθρώπους που κατοικούν τη χώρα αυτή και χαίρεται τον τόπο. Έλα, την πόλη δείξε μου και δώσ' μου ένα αποφόρι. Αν έφερες μαζί σου τα ρούχα να τυλίξεις και ας σου χαρίσουν οι θεοί ό,τι ζητάει η καρδιά σου. Άντρα και σπίτι και γλυκιά μέσα τους αγάπες κλείσου. Γιατί δεν έχει πιο όμορφο παρά τον με μία γνώμη. Αγαπημένο αντρόγυνο φροντίζει για το σπίτι. Καημός μεγάλος στους οχτρούς, στους συγγενείς λαχτάρα που μες στην καρδιά εκείνη καλύτερα τη νιώθουν. Ξένε, δεν φαίνεσαι άκριτος, μήτε άνθρωπος τυχώντας. Στον κόσμο, ο Δίας μόνος του μοιράζει τα αγαθά του. Σε βασιλιάδες και φτωχούς, καθώς το θέλει εκείνος. Αυτά και σένα σου δώσε και πρέπει να υπομένεις. Και τώρα, της πατρίδας μου σαν πάτησε στο χώμα, δεν θα σου λείψει φόρεμα. Μη τα άλλα πόσα πρέπει να λάβει ξένος δύστιχος που θα μας συναντήσει. Και θα σου δείξω πρόθυμα την πόλη. Και θα μάθεις και του λέω της το όνομα. Τη χώρα αυτή οι Φέακοι την έχουν. Κι είμαι κόρη εγώ, του ξεκοσμένου Αλκίνου, που θάρρος και ζωή από αυτόν κρατιέται των Φεάκων. Μα σταθείτε, κορίτσια, γιατί φύγατε που είδατε άντρα. Μήπως και φοβηθήκατε, κανείς οχτρός πως είναι. Δεν βρίσκεται, ούτε θα βρεθεί, το παλικάρι τάξιο, που θα έρθει εδώ, το πόλεμο να φέρει στους Φεάκους. Γιατί αθάνατοι θεοί μας προστατεύουν όλοι. Κι αλάργα μες στο πέλαγος, το φροπερικλεισμένο, καθόμαστε παράμεροι. Μήτε μας μίγουν άλλοι. Μα αυτός ο δύστιχος εδώ, ναυαγισμένος ήρθε και πρέπει να το σώσουμε. Γιατί του στέλνει ο Δίας, φτωχούς και ξένους. Πρόσχαρο το λίγο που θα δώσεις. Μα ελάτε, κόρες, δώστε του φαΐ πιωτό του ξένου και στο ποτάμι λούστε τον, στα πάνε μου ένα μέρος. Τότε έφυγε ο γοργός Ερμής για τα ψηλά τα ουράνια. Και από το πολύδεντρο νησί κι εγώ στις Κίκης πήγα. Και ο νους μου ανάδρομε πολλά στον δρόμο που τραβούσα. Στις καλοπλέξεις της θεάς σταμάτησα την πόρτα και φώναξα. Ποιος άκουσε και τη φωνή μου? Αμέσως βγήκε και άνοιξε τις λαμπερές τις πόρτες. Πήγαινα με σπλάχνα μαραμένα. Σαν μπήκα μέσα, με έβαλε σε ένα θρονί να κάτσω. Πανόριο, αργυροκάρφωτο, με ένα σκαμνί από κάτω. Και τίμασε χυλό να πιω σε ένα χρυσό ποτήρι. Και έριξε μέσα με κακό σκοπό τα μαγικά της. Σαν ήπια και δεν με έπιασε τα δολερά της μάγια, με ένα ραβδί με χτύπησε. Και έτσι δυο λόγια μου είπε. Σύρε με τους συντρόφους σου στη χειρομάντρα τώρα.
αμέσως τράβηξα το κοφτερό σπαθί μου και χύμιξα πάνω της, κάμοντας πως θέλω να της φάξω. Εκείνη έβαλε τις φωνές και ζάρωσε μπροστά μου και πέφτοντας στα πόδια μου, με δάκρυα με ρωτούσε. Ποιος είσαι, ποια η πατρίδα σου, πώς λένε τους γονιούς σου. Θάμα να πιεις τα βότονα και να μη σε μαγέψουν, γιατί κανένας τεντός δεν άντεξε άμα το φραγμό πέρασαν των δόντιών του. Μα εσένα αμάγευτη ψυχή μέσα στα στήθια σου είναι. Εσύ θα σαλάθευτα ο πολύτροπος ο Οδυσσέας, που μου έλεγε ο Χρυσόροδος Ερμής, τότε πως θα έρθεις με ένα πλοίο μελανό σαν έρης απ' την Τρία. Μόνο έλα, βάλε το σπαθί το κοφτερό στη θήκη του και πάμε στο κρεβάτι μου μαζί να κοιμηθούμε. Το στρώμα και τα αγκάλιασμα κάθε υποψία να σβήσουν. Είπε. Κι έτσι της απάντησα κι εγώ με 2 μου λόγια. Ω Κύρκη, πώς μου το ζητάς, γλυκός μαζί σου να είμαι, που μου έκανες στο σπίτι σου, γουρούνια του συντρόφους. Και τώρα, εδώ που με κρατάς, παγίδα θα μου στέλνεις. Και όταν γδυθώ, δύναμη και αντρία να μου πάρεις. Μα εγώ ποτέ στην κλίνη σου δεν θέλω να πλαγιάσω. Πρώτα, αν δημορκιστείς, το πιο μεγάλο σόρκο. Πως άλλο δεν μου μελετάς πάθος, φρικτό να πάθω. Στα νόα ανέβηκε η Ευρύκλεια, χαρούμενη, να φέρει τα συγχαρήκια στην κυρά. Πώς έφτασε ο καλός της. Τα πόδια της δυνάμωσαν και φτάνει της χτυπούσαν. Και απάνω από το κεφάλι της πάει στέκει και της είπε: «Ξύπνα, παιδί μου, γρήγορα, καλή μου Πινελόπη. Να ειδείς εκείνα που όλπιζες τη χρόνια λακταρούσες. Ήρθε ο Οδυσσέας με καιρό και βρίσκεται στο σπίτι και τους χαμένους σκότωσε μνηστήρες που το γιο του τυράννησαν και ρήμαξαν το βιός του και το σπίτι». Καλή μου Βάγια, δύσκολο πολύ να καταλάβεις τον αθανάτο της βουλές, όσο σοφή κι αν είσαι. Μα ας πάμε στον τηλέμαχο να ειδώ τους σκοτωμένους μνηστήρες και να μάθω εκεί ποιος τη ζωή τους πήρε. Είπε και χαμογέλασε ο θεϊκός Οδυσσέας. Κάθισε πάλι στο θρονί, αγνάντια στη γυναίκα του και με καημό της είπε: «Καημένη από όλες πιο πολύ, τις άλλες τις γυναίκες. Σκληρή καρδιά σου βάλανε στα στήθια οι ουράνιοι. Καμιά με τόση υπομονή δεν θα στεκόταν άλλη, έτσι, μακριά από τον άντρα της, που πήγε να περάσει, της έρθει στην πατρίδα του, τον 20ο πια χρόνο. Μόνο, έλα Βάγια, στρώσε μου κρεβάτι να πλαγιάσω. Και εκείνη, στα στήθια την καρδιά, την έχει σιδερένει.
Καημένε, δεν ξυπάζομαι, μήτε περηφανείμαι, μήτε σαστίζω. Μον καλά πως ήσουν σε θυμούμε, το θειάκι με μακρόκουπο, σαν άφησες καράβι. Μον έλα παγευρύκλια και από το ψηλό παλάτι στρώσε όξο το κρεβάτι του, που το έκαμε μονάχος. Κι όξο τον το στρώσεις, πιάσε και βάλε πάνω, στρώμα, αντρομίδα και προβιά και κεντητό σεντόνι. Είπε, δοκιμάζοντας τον άντρα της. Και εκείνος γύρισε και είπε στο λατρευτό του τέρι. Γυναίκα, αυτός ο λόγος σου μου πλήγωσε τα σπλάχνα. Ποιος πήγε το κρεβάτι μου να το παραμερίσει? Δύσκολα αυτό θα το έκανε και ο πιο καλός τεχνίτης. Εκτός, αν ήθελε ο Θεός Αγίος να κατέβει και έτσι άλλο μέρος εύκολα θα το τοποθετούσε. Κανείς είναι τόσο γη, κι ας είναι και ο Λεβέντης, δεν θα το σάλευε εύκολα το σκαλιστό κρεβάτι. Γιατί έχει ένα σημάδι, τρανό, δικό μου τέχνασμα στο σκαλιστό κρεβάτι. Φιντάνα η ασθενόφιλης, ανθούσε στην αυλή μου, χλωρόφλουδο, ολοφούντοτο, χοντρό όπως ένα στήλος. Και χτίσα λόγιρα μια κάμαρα φτιασμένη, με μάρμαρα πελεκητά και με σκεπή από πάνω. Έκοψα τη σπινόφιλη ελιά, τη φούντα τότε και τον κορμό κλαδεύοντα, τον πελεκό από τη ρίζα. Και εκεί τότε άρχισα να φτιάνω το κρεβάτι, νομίζοντας το μάλαμα, φιλτήσει και ασίμου, και μέσα κόκκινο λουρί, βοδιού, λαμπρό τεντόνι. Να τώρα, τα σημάδια του, σου το είπα μη τα ξέρω, αν μένει ακόμα σάλευτο, γυναίκα το κρεβάτι, ή πιο από τη ρίζα το έκοψε, κανείς καλό το πει. Στην ώρα καθώς είδα. Γιατί έτρεμε η καρδούλα μου στα τρυφερά μου στήθια. Μην έρθει εδώ με ψέματα κάνεις και με γελάσει. Γιατί πολλοί το κακό αφίζονται στο νου τους. Μήτε η Ελένη η αργήτησα, του διέχθη γατέρα. Με ξένον άντρα ερωτικά, δεν θα έπεφτε στο στρώμα. Αν ήξερε πως μια μέρα οι πολεμόχαραχαίοι θα τη γυρίσουν πίσω. Μα τώρα, αφού τα αλάθευτα του κρεβατιού σημάδια μου τα πες, που δεν τα ξέρε κανείς στον κόσμο. Παρά μονάχα εγώ κι εσύ. Και η σκλάβα μου η Ακτορίδα, που μου έδωσε ο πατέρας μου για όταν ξεκινούσα. Τώρα μου πείτε στην καρδιά, όσο σκληρή κι ας είναι. Αχ, όλα μας τα βάσανα. Δεν πήραν φως μου τέλος. Και επίσης ακόμα μέτρητοι μας περιμένουν πόνοι, που γράφει ολόκληρο να σας περάσει η μοίρα. Έτσι προφήτηψε η ψυχή του Μάντη Τερεσία, την ημέρα που κατέβηκα στον σκοτεινό τον Άδη, ζητώντας με τους ναύτες μου να φτάσω στην πατρίδα. Μόνο, έλα τώρα αγάπη μου, να πάμε στο κρεβάτι, να κοιμηθούμε, το γλυκό, τον ύπνο να χαρούμε. Την ώρα που θελήσεις, αφού σε αξιώσαν οι θεοί, με το καλό να φτάσεις στην ποθητή πατρίδα σου, στο αρχοντικό σπίτι.
πολυπλάνητο ταξίδι μου, στο γαυλωτό μου αγώνα, μελίσσα με πολέμησαν και γης και θάλασσα και γέρας. Σοριάζω στην πλωτή το πείσμα μου, τις αρετές, τις έγνοιες, τα κούρσα, τα στερνά, τα φτωχικά του θεομάχου ανθρώπου και απλώνω το πανί. Όλο με μιας βαριά ξεσπάει φουρτούνα κι όσο να σκώσω μάτι γιόμωσε το πέλαγος συντρίμια κι ως κολυμπούς ανάμεσα ουρανού και θάλασσας μονάχος με τούτη λοξή καρδιά συντρόφισσα και σκύλα. Το νου μου με κοντάρι παρφυρό γρικό τον αγού χιάζει σκεφαλής μολογυρού τις γκρεμισμένες πολεμίστρες. Συντρόφοι μου πάλι κι εσείς, καινούρια φύτρα του νησιού μου, στη γης δεχίνω, πίνω το κρασί στη γιά του νου του ανθρώπου. Στρωτό αγεράκι στεριανό φυσάει, τρεμό απεξιμέστρα και αναπηδάει σαν μέγας δέλφινας το μητερό καράβι με τα μεγάλα μάτια τα ανοιχτά στην αφρισμένη πλώρα και την ανάγερτη του γάβρα ουρά τη γαλαζοβαμένη. Βουβός μακριά το διάκι απ' τη στεριά κρατώντας Οδυσσέας, αγάλια γάλια τη λιγάδιαζε στα φρένα το νησί του. Ξερίζωνε τα σπίτια, τα βουνά, τα δέντρα, το λιμάνι κι όλα με ορμή κυλούσαν και έπεφταν στο χώνας του μυαλού του. Ξεπάτωσε έριζα όλο το νησί και το κατάπιε η μνήμη. Σαν άδειασε ο γυαλός και χάθηκε στα μάτια του η πατρίδα. Πίκρα πολύ τον κατασκέπασε, τα σπλάχνα του κιωτέψαν. Παιδιά, ποτέ μας πια στα μάτια μας δεν θα την ξαναδούμε. Μικρό μικρό πουλί τον διάβηκε, παιχνίδι και συντρίφτη και μια ρογιά σγουρός βασιλικός και έπεσε από τα αυτή μας. Λοιπόν, αυτή ήταν η παράστασή μας. Πολλά θερμά συγχαρητήρια στα παιδιά. Σε λίγο θα πούνε όλα ένα-ένα το όνομά τους και θα τα χειροκροτήσετε, πιστεύω, πολύ θερμά. Να πω ότι αυτή η παράσταση παρουσιάζεται τώρα ανανεωμένη. Είχε παρουσιαστεί στο φεστιβάλ Νέοι Ομηρίδες Στοιχείο, μέσα από πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες. Αμέσως μετά τον Ντάνιελ πήγαμε στοιχείο. Χάθηκαν οι 4 τελευταίες πρόβες, κάναμε πρόβα στα καράβια και όταν φτάσαμε εκεί μου λένε τα παιδιά «Ευτυχώς, κύριε, που ήρθαμε εδώ για να μπορέσουμε να κάνουμε μπάνιο». Αυτά το Σεπτέμβριο. Τώρα, ανανεωμένο από τις ομάδες, είδατε τα ομηρικά έπι. Το τελευταίο είναι η Οδύσσεια του Νίκου Καζατζάκη. Είναι το επόμενο, να το πω, ελληνιστή project, το οποίο θα ετοιμάσουμε με τις ομάδες θεάτρου και χορού για την επόμενη χρονιά. Το έχουμε δηλώσει ήδη για τους Ομηρίδες. Έχουμε δηλώσει στο Δίον την παράσταση που είδατε. Και σήμερα μου είπε μια κυρία εδώ είναι η γιορτή του πρώτου. Λέω εδώ. Πράγματι είναι μια γιορτή ξανασμιξήματος με πολλούς από εσάς, αλλά και μια γιορτή αποχαιρετισμού για παιδιά της Τρίτης Γυμνασίου, που για 3 χρόνια πήγαμε μαζί στον πύργο και πήραμε εκεί το τρίτο διεθνές βραβείο Ολυμπιές, με ταινία μικρού μήκους. Είναι τα παιδιά που πήγανε στο Δίον και έπαιξαν τον Πυθαγόρα. Είναι τα παιδιά που πήγανε και έπαιξαν τους θεατρίνους. Είναι τα παιδιά που πέρσι κάνανε παράσταση προφορικής ιστορίας στα 140 χρόνια για το πρώτο γυμνάσιο Βόλου. Και το κυριότερο είναι τα νέα παιδιά που είδατε στην αρχή, τα πρωτάκια μας, τα οποία του χρόνου θα αναλάβουν βασικούς ρόλους μαζί με τα άλλα παιδιά, μαζί με την ομάδα χορού. Ευχαριστώ πάρα πολύ τις συναδέλφισες, την Ελένη Χριστίδη και την Άννηση την Κινδαλή, πάντα μαζί.
Η ισχύς ενδιενώσει και αυτό είναι η πρότασή μας για όλη την κοινωνία. Χειροκροτήστε τα παιδιά που θα λένε τα ονόματά τους. Το αξίζουν. Από καρδιά σας ευχαριστώ που είστε εδώ. Σιώτης Γιώργος. Γιαννελή Χρυσίδα. Μαυρομάτια Βορίτσα. Ειρήνη Ερφανού. Κατσίνα Ελένη. Χριστοδουλιά Βικτόρια. Μαριλένα Σεργίου. Ανθίπουλακα. Γκαβί Ελευθερία. Γουβιώτη Σοφία. Θεματοπούλα Αγγελική. Δασκαλάκη Στέλλα. Βαλκαμελή Θεοφανία. Στέλλα Νέου. Σιρακιά Βιολέτα. Γεννήτα Μπράνου. Δημήτρης Χιάσιος. Βασίλης Βενέτης. Νάσος Μπακαλιάνος. Φαλτάκας Δημήτρης. Ζωή Χαδίνη. Ζωγράφου Δήμητρα. Φωτεινή Φροξιλιά. Χατζή Νίκη. Γάκη Μαρίνα. Λουφόπουλος Αργύρης. Αγγέλα. Ατζελίνα. Αγγελική. Μελίνα. Λεωνίδας. Φέη. Δήμητρα. Νεκταρία. Κωνσταντίνα. Νάσια. Ραφαέλα. Τόνια Μακρύ. Κοτσίδου Δέσποινα. Ασημίνα. Αναστασία Κερασιώτη. Παρασκευοπούλου Ασημίνα Μαρία. Στεργίου Ανδρονίκη. Κωνσταντίνα. Ραφαέλα. Σπύρος. Κωνσταντίνος. Δημήτρη. Δημήτρη. Και οι καθηγητές μας, κυρίως Λεωνίδας Χριστοδουλίδη, κυρία Ελένη Χριστίδη και κυρία Θανασία Κινδαλή. Πάντα με ωραία ελληνικά, ωραίες μουσικές, ωραίες χορογραφίες. Αυτή είναι η υπόσχεσή μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά. Χωρίς αυτά δεν θα γινόταν τίποτε.